Κοίτα με ρε μαλακές. Όποια να πας, πάρεις τα χαμένα και κοιτάς. Πούτσο, θα ξαναφάς, πάλι μετά θα πονάς. Έμπτη γουστάρεις, να καβαλάς, ενώ δεν ξέρεις, κάνω οδηγά. Τα σέλια σου τρέχουν πάλι, από το πας στο παπάρι. Λάθρεος Πακιστανός, τόσο με το καβλί που τρως. Χίσια μέσα στο στόμα, και στα όλα βρώμα. Πίσω από μεθό υπερημένος, είσαι τέρμα πετωμένος. Babe, θες να ρουφάς, τη μάπα σε φτύνω όσο μιλάς. Καλακό! Έμαθες πούτσους να ρουφάς. Από όλους τώρα όμως θα τον φας. Μ' αυτή την τρίχα που κουβαλάς, γελάει κι όλα κι είσαι ο καβαλάς. Μπαίνω για να σε γαμίσω, τερματισμένος θα σε σκίσω. Αχ, θα σε πυροβολήσω, αχ, θα σε πυροβολήσω. Το χώνω για σένα, το πάω στο τέρμα, τα μάτια σου πάλι είναι δακρυσμένα. Όταν άκουσες τι είπαν για σένα, όταν άκουγες τι είπαν για σένα. Βλέπεις τραβέλια και καβλώνεις, γελάει μέχρι κι ο κομπλώνεις. Όταν με βλέπεις κολώνεις, όταν με βλέπεις κολώνεις. Τερματισμένος μπαίνω πάλι, λάφκα δώσε τη σκητάλη. Το μάι για να γαμίσω, το μάι για να ξεσκίσω. Κι εκεί πάνε να τον γαμίσεις, κι εκεί πάνε για να τον χύσεις. Μέσα στη μούρη του να τον φτύσεις, αν δεν πέσαι για να τον σκίσεις. Μάι και έχεις αυξημένη δόση μελανίνης. Πάνω σου δεν κάνει δουλειά ούτε η δόση μιας γορίνης. Με το μουστάκι που έχεις τώρα είσαι απλά ένας ρεζίλης. Θα σου φέρει για δώρο ένα δίλτο Βασίλης. Μπήκες στο στρατό και πήρες έξτρα 10 κιλά. Έχεις χαζέψει, όλοι σου λένε πως δεν πας καλά. Είσαι μια πουτάνα μου, στάς την πούτσα, τέρμα βαθιά. Είσαι τέρμα βλάκα, το θυμάμαι από παλιά. Μιχάλα του έρθα ξανά να σου φύγει η μαγιά. Γι' αυτό άκουμε καλά, μη σου ξυρίσω τα μαλλιά. Αν δεν τράβας τη συγκρού, μιας και είσαι τάνα πού. Ξυρίσου μωρή πουτάνα, παλιούρα το τάγε. Χαλάκο φορμάς. Πάμε ρε πουτάνα. Πολύ.